τρίτη φάση του πολέμου μεταξύ Ισραήλ και Αγιατολάχ του Ιράν. Λέω τρίτη φάση γιατί όποιος θυμάται και έχει τα μυαλά του στο κεφάλι καταλαβαίνει ότι αυτός ο πόλεμος, τουλάχιστον ο άμεσος πόλεμος μεταξύ Ισραήλ και Αγιατολάχ, είναι στο τρίτο του αυτό στάδιο. Λοιπόν, μέσα σε περίπου 1,5 χρόνο έχουμε περάσει 3 φάσεις, εκ των οποίων βέβαια μπορούμε να πούμε ότι ο αληθινός πόλεμος έχει ξεκινήσει πολύ πιο πριν. Έχει ξεκινήσει πολύ πιο πριν, αλλά η πρώτη, ίσως αυτό που θα λέγαμε, ο πρώτος πυροβολισμός, δηλαδή να το πούμε έτσι, που ξεκίνησε, η πρώτη κανονιά ήταν η 7η Οκτωβρίου του 23. Ναι, πάω πίσω περίπου 2,5 με 3 χρόνια. Γιατί η επίθεση, η οργανωμένη των ψευτοπαλαιστινίων της Γάζας, όλων των ψευτοπαλαιστινικών τρομοκρατικών οργανώσεων, αλλά με επίκεντρο τη Χαμάς, από τη Γάζα προς το Ισραήλ, δεν έγινε από το πουθενά. Ήταν μια ενορχιστρωμένη επίθεση που από πίσω κρυβόντουσαν διάφοροι μεγάλοι εχθροί του Ισραήλ, όπως επίσης ως ένα σημείο και η Αίγυπτος, να το αφήσουμε όμως αυτό λίγο στην άκρη, και η μουσουλμανική αδελφότητα. Μη τι άλλο, η Χαμάς είναι ξεκάθαρος κλάδος της μουσουλμανικής αδελφότητας, αλλά όχι μόνο. Προσέξτε, κατά πάσα πιθανότητα έπαιξε μεγάλο ρόλο και το Κατάρ και έπαιξε και πολύ μεγάλο ρόλο η Τουρκία ως ένα σημείο. Θα τα πούμε σε λίγο για την Τουρκία, και φυσικά η Αγιατολάχ του Ιράν. Γι' αυτό, όπως βλέπετε, ο πόλεμος αυτός έχει διάφορα στάδια, διάφορα levels. Το Ισραήλ βρέθηκε στα πρόθυρα της καταστροφής την 7η Οκτωβρίου. Κατά πάσα πιθανότητα το αρχικό σχέδιο των τρομοκρατών, των εχθρών του Ισραήλ, ήταν την ίδια εκείνη ημέρα να επιτεθούν ταυτόχρονα τόσο η Χαμάς και οι ψευτοπαλαιστινικές τρομοκρατικές οργανώσεις από τη Γάζα και από την Ιουδαία και Σαμάρια, όπως και η Χεσμπολά από το Λίβανο. Άλλο μεγάλο πλοκάμι των Αγιατολάχ μέσα στο Λίβανο. Για κάποιους χύψη λόγους η επίθεση της Χεσμπολά δεν έγινε ταυτόχρονα με την Χαμάς, καθυστέρησε για περίπου 1,5 ημέρα, με αποτέλεσμα το Ισραήλ βέβαια να βρεθεί σε έναν πόλεμο ανοιχτό, τουλάχιστον τότε με 7 μέτωπα. Γάζα, Ιουδαία Σαμάρια, Λίβανος, μετέπειτα η Χούθη της Ιεμένης, άλλο πλοκάμι των Αγιατολάχ και φυσικά το ίδιο το Ιράν. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, το Ισραήλ έπρεπε πρώτα απ' όλα να αποθήσει αυτά που λέμε τα πλοκάμια των Αγιατολάχ, αυτά τα πρόξεις, τους συμμάχους στην περιοχή των Αγιατολάχ, για να επικεντρωθεί μετέπειτα στην αυτή την κεφαλή του παγόβουνου, ή αλλιώς λέγαμε την κεφαλή της Λερναίας Ύδρας. Βέβαια δεν είναι η μόνη κεφαλή της Λερναίας Ύδρας, είναι μια από τις βασικές κεφαλές η Αγιατολάχ του Ιράν. Έχω ξαναπεί ότι υπάρχει και άλλη μεγάλη βασική κεφαλή που είναι η μουσουλμανική αδελφότητα. Λοιπόν, και τα πλοκάμια της. Τουρκία, Κατάρ, μπλα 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 κτλ. Λοιπόν, γι' αυτό φτάσαμε στο σημείο αυτό σήμερα, που δεν θα ακούσω πάλι διάφορους ακροαριστερούς φανατικούς που είναι επίσης πλοκάμια της Ισλαμικής τρομοκρατίας, που θα γυρίσουν και θα πούνε και πάλι «Μα το Ισραήλ επιτέθηκε πρώτο». Κάθε φορά λένε το Ισραήλ επιτέθηκε πρώτο, το έχουν σαν καραμέλα. Γιατί και καλά. Γιατί σου λέει τόλμησε να χτυπήσουν τη Βηρητό. Ενώ η Αμερική προσπαθούσε και οι υπόλοιποι λέγανε, όλοι η Δύση προσπαθούσε να πει στο Ισραήλ «Μη χτυπάς τη Βηρητό». Μόνο που ο απλός Κοσμάκης, βέβαια όποιος παρακολουθεί το κανάλι μου ξέρει τι γίνεται εδώ στο Ισραήλ, ο απλός Κοσμάκης δεν θέλει να ακούσει, ή δεν θέλουν κάποιοι να μάθει ο απλός Κοσμάκης, ότι το Ισραήλ δεν χτύπησε χθες τη Βηρητό ξεκάρφωτα. Ξέρετε, η Αμερική παίζει διάφορα παιχνίδια. Η Αμερική γενικότερα και η Δύση παίζουν διάφορα παιχνίδια. Ζουν σε έναν κόσμο επίσης ουτοπικό, σε ένα σημείο συμφερόντων οικονομικών από εδώ και από εκεί. Νομίζουν ότι με το φανατικό Ισλάμ μπορούν να τα βρούνε.
Και όλο αυτό γίνεται εις βάρος βασικά του Ισραήλ, του εβραϊκού λαού στο Ισραήλ και εις βάρος φυσικά μετέπειτα και όλων των πατριωτών της Δύσης. Με την έννοια ότι μας πιέζουν να αποδεχτούμε ανακοχές με τρομοκράτες, που αυτές τις ανακοχές και αυτές τις ειρηνεύσεις ποτέ δεν τις στήρισαν οι Ισλαμιστές φανατικοί. Ποτέ των ποτών και εμείς σαν Έλληνες και σαν Ισραηλοί τα ξέρουμε αυτά από πρώτο χέρι. Δεν υπάρχει εμπιστοσύνη στους φανατικούς Ισλαμιστές, οποιοδήποτε είδους. Λοιπόν, και είναι η ίδια η Αμερική που μας πίεσε τόσο με τη Γάζα να κάνουμε πίσω και να μην αποτελειώσουμε τη δουλειά με τη Χαμάς στη Γάζα. Είναι η ίδια Αμερική, και όχι μόνο Αμερική, και η υπόλοιπη Ευρώπη, να τα λέμε, και η Δύση κτλ. Ο ΙΕ και η Ευρωπαϊκή Ένωση και όλοι αυτοί. Λοιπόν, είναι η ίδια Δύση που μας πίεσε να σταματήσουμε τον πόλεμο στο Λίβανο εναντίον της Χεσμπολά, και μιλάω πριν ήδη και 1,5 χρόνο, Λοιπόν, και είναι οι ίδιοι που μας πιέσανε να αφήσουμε στη μέση τον πόλεμο εναντίον των Αγιατολάχ του Ιράν. Τώρα, τον τελευταίο καιρό έχουμε 2 ανακοχές με το Λίβανο, όπου υποτίθεται η κυβέρνηση του Λιβάνου προχωρεί σε συνθηκολογήσεις με το Ισραήλ. Και έχω ξαναπεί πολλές φορές, η κυβέρνηση του Λιβάνου, αν έχει καλή θέληση, δεν έχει καλή θέληση, δεν το ξέρω. Ένα πράγμα ξέρω, η κυβέρνηση του Λιβάνου είναι ανίκανη. Είναι ανίκανη να αντιμετωπίσει την Χεσμπολά μέσα στο Λίβανο, η οποία Χεσμπολά έχει γίνει κράτος εν κράτη. Εντάξει, λοιπόν, να μην πω επίσης ότι σε ένα σημείο είναι και πρόβλημα. Η κυβέρνηση του Λιβάνου είναι ανίκανη, είναι και η ίδια κομμάτι του προβλήματος. Το θέμα είναι ως εξής. Μας πίεσανε μια φορά να κάνουμε ανακοχή η Αμερική με το Λίβανο και υποτίθεται έγινε ειρήνη, όλα καλά και όλα ωραία. Η Χεσμπολά συνέχισε να μας χτυπάει. Και το Ισραήλ μετέπειτα πέρασε στην αντεπίθεση, αλλά μετά έφταει το Ισραήλ, ναι. Και μέσα σε αυτή την περίοδο των τελευταίων 3 μηνών της ανακοχής και καλά με το Λίβανο, κάθε τόσο και λιγάκι χαλάμε Ισραηλινούς στρατιώτες στα σύνορα μεταξύ Λιβάνου και Ισραήλ. Υποτίθεται περίοδο ανακοχής και το Ισραήλ υποτίθεται δεν μπορούσε να αντικρούσει όπως πρέπει μέσα εναντίον των ηγετών της Χεσμπολά, για να μην πούνε ο κόσμος αουι. Γιατί οι Αγιατολάχ του Ιράν σου λέγανε αν το Ισραήλ χτυπήσει την ηγεσία της Χεσμπολά μέσα στη Βηρητό, εμείς θα τα αμπατήσουμε και θα σταματήσουμε την ανακοχή, τις συνομιλίες μας με τον Τραμπ. Όποιες συνομιλίες κτλ. Λοιπόν, τι γίνεται στην πορεία? Στην πορεία δολοφονούνται μέσα σε αυτή την περίοδο 15 Ισραηλινοί πολίτες και στρατιώτες μεταξύ Λιβάνου και Ισραήλ. Από drones της Χεσμπολά, από πυράβλους της Χεσμπολά, από πυρά της Χεσμπολά. Λοιπόν, και το Ισραήλ πρέπει να το βουλώνει. Βέβαια, αυτά δεν τα ακούνε ο απλός κοσμάκης στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Περνάνε στα ψηλά ή δεν ακούγονται καθόλου αυτές οι δολοφονίες. Πάμε παρακάτω. Και όχι μόνο αυτό, αλλά μας πιέζουν τις τελευταίες 2 εβδομάδες και σε νέα ανακοχή. Υποτίθεται η κυβέρνηση του Λιβάνου βγαίνει και λέει τώρα κάθε φορά λέει τα ίδια πράγματα. Ναι, θα αντιμετωπίσουμε την Χεσμπολά. Ναι. Αλλά εκοχή και πάλι ειρήνη. Τι καλά, τι ωραία. Και όχι μόνο αυτό, τώρα στην δεύτερη ανακοχή, λιγότερο από 2 εβδομάδων, ήδη δολοφονούνται άλλοι 3 μετέπειτα Ισραηλινοί στρατιώτες και αξιωματικοί στα σύνορα μεταξύ Ισραήλ-Λιβάνου. Δηλαδή, και μετά την δεύτερη ανακοχή που μας επιβλήθηκε, πάλι η Χεσμπολά συνέχισε να χτυπάει και πάλι δολοφονήθηκαν οι Ισραηλινοί. Ακούσατε κάτι τέτοιο στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στα παγκόσμια του συστήματος στα αριστερά? Τσιμουδιά. Επομένως το Ισραήλ έφτασε σε σημείο, και να πούμε και το άλλο, το Ισραήλ βρίσκεται τώρα σε μια φάση αρκετά έτσι κι αλλιώς πλησιάζουν και οι εκλογές στο Ισραήλ. Λοιπόν, η κυβέρνηση πρέπει να δείξει δύναμη, ότι ο εβραϊκός λαός στο Ισραήλ έχει αγανακτήσει. Λοιπόν, με αποτέλεσμα το Ισραήλ να σου λέει, κοίτα να δεις, έφτασε πια η ώρα, δεν μπορούν να μας κοροϊδεύουν όλη την ώρα. Και κάναμε χθες ένα μικρό σχετικά χτύπημα μέσα στη Βηρητό, στοχευμένο
εναντίον κάποιων συγκεκριμένων ηγετών της Χεσμπολά. Ωραία. Στο Λίβανο, στη Βηρητό. Αυτό έδωσε τώρα αφορμή και δικαιολογία στους Αγιατολάχ να χτυπήσουν το Ισραήλ. Αλλά παίζεται αυτό το παιχνίδι. Βγαίνουν οι Αγιατολάχ και λένε τώρα θα χτυπήσουμε και μας ρίξανε χθες, πρώτα απ' όλα ξεκίνησε η επίθεσή τους χθες το βράδυ, ρίχνοντας πρώτα απ' όλα στην περιοχή της Χάιφα και πυράβλους. Λοιπόν, και μας λένε μετά, εμείς χτυπήσαμε και τελείωσε το παραμύθι. Δηλαδή τελείωσε, λένε, εμείς χτυπήσαμε, κάναμε το χτυπηματάκι μας, λένε οι Αγιατολάχ, συνεχίζουμε κανονικά τώρα. Αν το Ισραήλ μας ξαναχτυπήσει, εμείς το Ισραήλ θα φταίει. Άκουσον. Δηλαδή το Ισραήλ να δέχεται κάθε τόσο και λιγάκι τους πυράβλους του Ιράν, τους πυράβλους της Χεσμπολά και να το χάφτουμε. Μόνο που η Δύση δεν έχει καταλάβει κάτι. Κάποιοι στη Δύση δεν έχουν καταλάβει κάτι. Ότι οι Εβραίοι δεν είναι πια πρόβατα για σφαγή που σφάζονται και δεν μιλάνε ή δεν αντιδρούν. Ωραία. Και γι' αυτόν τον λόγο πρέπει να περάσουμε σε όλο τον κόσμο το εξής μήνυμα. Όποιος μας χτυπάει θα δέχεται χτύπημα. Και ακόμα πιο δυνατό. Έτσι ώστε να μην ξαναβάλει στο μυαλό του να μας χτυπήσει. Λοιπόν, και είναι το ίδιο θέμα. Εμείς από την αρχή του όλου θέματος λέγαμε αφήστε μας να τελειώσουμε τη δουλειά στην Γάζα απόλυτα. Καταστρέφοντας απόλυτα τη Χαμάς. Δεν την καταστρέψαμε απόλυτα τη Χαμάς στη Γάζα. Αφήστε μας και να κυριαρχήσουμε στη Γάζα. Λέει ο Πρωθυπουργός Νετανιάχου, κυριαρχούμε τώρα στο 60%. Καλώς, δεν λέω πως δεν είναι καλό αυτό, πολύ καλό, αλλά πρέπει 100% κυριαρχία. Αλλά αληθινή κυριαρχία του Ισραήλ στη Γάζα, που σημαίνει εκτόπισμα του κάθε εχθρού έξω από τη Γάζα. Και να πάνε στα τσακίδια στις αραβικές τους, ισλαμικές τους χώρες. Λοιπόν, κάθε οπαδός της Χαμάς έξω. Πού? Στις αραβικές και ισλαμικές χώρες, όχι στην Ευρώπη, όχι στη Δύση, όχι στην Ελλάδα, όπως είδαμε τρομοκράτες της Χαμάς που είναι στον Αγίο Νικόλαο, στην Κρήτη και στην Κύπρο προετοιμάζαν χτύπημα εναντίον Ισραηλινών πολιτών και τουριστών. Και δεν είναι οι μόνοι που πιάσανε τώρα οι μυστικές υπηρεσίες της Ελλάδας. Δεν είναι οι μόνοι. Υπάρχουν και άλλοι τέτοιοι πυρήνες και κάποιους από αυτούς τους γνωρίζουμε και στην Κρήτη παρεπιπτόντως και άλλου στην Ελλάδα και στην Αθήνα. Λοιπόν, η λεγόμενη ψευτοπαλαιστινιακή παροικία που η βάση της είναι στην Αθήνα, τι νομίζετε? Είναι άντρο τρομοκρατίας, Ισλαμικής τρομοκρατίας και είναι θέμα χρόνου πότε θα χτυπήσουν και Έλληνες πολίτες χριστιανούς, όχι μόνο Εβραίους και Ισραηλινούς, όπως το κάναν και στο παρελθόν, τη δεκαετία του 80 και τη δεκαετία του 70, αλλά ο κόσμος δεν θέλει να θυμάται ή δεν θέλουν κάποιοι να σας τα λένε αυτά. Λοιπόν, πάμε όμως παρακάτω. Τώρα τι γίνεται? Λοιπόν, το Ισραήλ βρίσκεται σε αυτή τη φάση όπου δεν τελειώσαμε το θέμα με τον πόλεμο στη Γάζα. Μας σταματήσαμε στο μέσον. Δεν τελειώσαμε απόλυτα τον πόλεμο με τη Χεσμπολά στο Λίβανο. Γιατί και εκεί μας σταματήσαν στο μέσον. Τη στιγμή που έπρεπε να εξαφανίσουμε εντελώς τη Χεσμπολά στο Λίβανο, να την πετάξουμε έξω από το Λίβανο. Λοιπόν, και δεν τελειώσαμε και τη δουλειά με το Ιράν. Γιατί η δουλειά στο Ιράν θα σταματήσει μόνο όταν οι Αγιατολάχ θα πέσουν. Και γι' αυτό η κατάσταση αυτή θα συνεχιστεί όσο το πρόβλημα θα συνεχίζεται. Δηλαδή, όσο η εξουσία των Αγιατολάχ θα παραμένει εκεί που είναι, δηλαδή το καθεστώς θα παραμείνει όπως είναι στο Ιράν, τα πράγματα δεν θα αλλάξουν. Μπορεί αυτοί να κάνουν χύψεις συμφωνίες που δεν θα τις στηρίσουν έτσι και αλλιώς με την Αμερική, το είδαμε αυτό και στο παρελθόν, τόσο και με το επιτελείο Ομπάμα και με το Biden και ακόμα και με το επιτελείο Τραμπ. Βασικά το φανατικό Ισλάμ κλέβει χρόνο για να οργανώνεται και πάλι. Τα ίδια κάνουν στη Γάζα με τη Χαμάς, τα ίδια κάνουν με το Λίβανο. Γιατί κάποιοι μου λένε, μα πώς ξαφνικά στο Λίβανο, ενώ τους είχατε νικήσει ως ένα σημείο και τους είχατε αποδυναμώσει, ξαναπαίρνουν δύναμη να σας ρίχνουν πυράβλους? Γιατί όλη αυτή την περίοδο και καλά της ανακοχής πριν 1,5 χρόνο επίσης πήρανε δύναμη. Τα ίδια κάνουν και στη Γάζα. Όσο υπάρχει καλά δίθεν ειρήνη, ειρήνευση κτλ., αυτοί παίρνουν δύναμη για να ξαναχτυπήσουν και να ξαναοργανωθούν και πάλι. Το ίδιο γίνεται και με το Ιράν. Τι νομίζετε, ότι όλη αυτή την περίοδο
του σταματημού του πολέμου, μεταξύ της πρώτης φάσης του πολέμου με της δεύτερης φάσης και της δεύτερης φάσης με την τρίτη φάση που ξεκινάει τώρα, όλη αυτή η περίοδος οι Αγιατολάχ ξαναοργανώνονται. Λοιπόν, και είναι μεγάλο πρόβλημα που η Δύση δεν το καταλαβαίνει αυτό. Εφόσον μπήκαμε σε πόλεμο, πρέπει να το τελειώσουμε μέχρι τέλους. Δεν μπορούμε να το αφήσουμε όλα ανοιχτά. Γιατί αυτό έχετε τελικά εις βάρος μας, γυρίζει εις βάρος μας. Και βέβαια τώρα τα σπασμένα τα πληρώνουν και τα πληρώνει βασικά το Ισραήλ, τα πληρώνουν τα υπόλοιπα αραβικά γειτονικά κράτη του Ιράν, όπως η Σαουδική Αραβία, τα Αραβικά Εμιράτα και άλλα κράτη γύρω από το Ιράν. Και το θέμα είναι τι γίνεται. Λοιπόν, και το θέμα είναι, λοιπόν, ότι πρέπει τουλάχιστον, τώρα εγώ δεν ξέρω τι θα γίνει σε αυτή τη φάση, στην τρίτη φάση που ξεκίνησε στο βράδυ. Δεν ξέρω τι πρόκειται να γίνει. Θα προχωρήσει σε κλιμάκωση, όπου τελικά θα φτάσουμε σε σημείο που θα πρέπει να τελειώσουμε τη δουλειά όπως πρέπει, ή και πάλι θα γίνουν κάποια ημίμετρα και θα ξαναγυρίσουμε πάλι στα ίδια. Δεν ξέρω. Να σας πω, δεν ξέρω, είναι ακόμα όλα ανοιχτά, είναι πολύ ρευστά, όπως κάθε πράγμα στη Μέση Ανατολή μπορεί να είναι αρκετά, να αλλάζει από στιγμή σε στιγμή, ανάλογα με τα δεδομένα. Επομένως, κανείς δεν ξέρει πού θα πάει η κατάσταση. Μόνο ένα πράγμα μπορούμε να πούμε όμως με σιγουριά, ότι αν θέλουμε μια πραγματική ειρήνευση και ειρήνη στην περιοχή, θα πρέπει να δώσουμε ένα τέλος στο καθεστώς αυτό. Πρώτα απ' όλα στους Αγιατολάχ και μετέπειτα και στη μουσουλμανική αδελφότητα. Και να περιορίσουμε εντελώς την επιρροή του Κατάρ, της Τουρκίας στην όλη περιοχή και φυσικά και τον Αγιατολάχ του Ιράν και των οπαδών του. Τώρα το Ισραήλ βρίσκεται σε αυτή τη φάση κάτω από βαλιστικές επιθέσεις από τους Αγιατολάχ του Ιράν, από τους Χούθι της Ιεμένης, οι οποίοι ξεκίνησαν και αυτοί πάλι να ρίχνουν πυράβλους στο Ισραήλ. Να πω και κάτι άλλο. Χθες έγινε και μια τρομοκρατική επίθεση, αραβική ισλαμική τρομοκρατική επίθεση μέσα στο Ισραήλ, στο κεντρικό Ισραήλ, στην περιοχή Ασσαρών, όπου 2 Άραβες Ισραηλινοί τρομοκράτες, Άραβες Ισλαμιστές τρομοκράτες, έρχονται και χτυπούν Ισραηλινούς πολίτες και στρατιώτες, με αποτέλεσμα να δολοφονηθεί ένας Ισραηλινός αξιωματικός, ο Χαΐμα Καλομίτη, ηλικίας 55 ετών, αιωνία η Άγια Μαρτυρική Μνήμη του, ήρθε ο κύριος να εκδικηθεί το αίμα του Σεμικό Μνταμό, αλλά και επιπλέον να τραυματιστούν άλλοι 6 Ισραηλινοί πολίτες, εκ των οποίων κάποιοι σοβαρά. Και αυτό πέρασε ίσως στα ψηλά για κάποιους, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης του συστήματος εκτός του Ισραήλ. Λοιπόν, και αυτό είναι το πρόβλημα. Όσο αφήνουμε τους Αγιατολάχ ανέπαφους, χωρίς να πληρώσουν το τίμημα και να πέσουν, και νομίζουν ότι μπορούν να φέρουν τον Τραμπ να τρέχει από πίσω τους ή να βλέπουν τη Δύση να τρέχει από πίσω τους, αυτό του δίνει όχι μόνο δύναμη στους ίδιους τους Αγιατολάχ και στα πλοκάμια τους, στη Χεσμπολά, στη Χαμάς κτλ. Στους Χούθι της Ιεμένης. Αυτό δίνει δύναμη σε κάθε άλλο φανατικό Ισλαμιστή να πάρει θάρρος και θράσος για να χτυπήσει και Εβραίους και Ισραηλινούς και γενικότερα Ευρωπαίους, Δυτικούς, Χριστιανούς κτλ. Και όχι μόνο αυτό δίνει δύναμη και στην φανατική αριστερά παγκοσμίως να παίρνει δύναμη εναντίον της Δύσης. Αλλά τώρα εδώ πέρα θέλω να τελειώσω με κάτι το οποίο είναι σημαντικό και αυτό να υποθεί. Ξέρετε, μερικά πράγματα γίνονται χωρίς εμείς σαν άνθρωποι μπορεί να μην τα ελέγχουμε απόλυτα, με την έννοια ότι έχουμε χύψη σχέδια και μερικές φορές, το θεϊκό σχέδιο είναι πάνω από όλους μας. Και όταν λέω θεϊκό σχέδιο, τι εννοώ? Κοιτάξτε να δείτε τι εννοώ. Σύμφωνα με έναν πιστό άνθρωπο, ένας πιστός άνθρωπος στο Θεό ξέρει ότι τίποτα δεν είναι τυχαίο. Δεν υπάρχουν συμπτώσεις. Όλα γίνονται για κάποιον λόγο. Λοιπόν, τώρα κοιτάξτε να δείτε. Αν θυμάστε, η δεύτερη φάση του πολέμου μεταξύ Ισραήλ και Ιράν ξεκίνησε Σάββατο, ήταν ημέρα Σάββατο, που είχε τότε συμπέσει να είναι αυτό που λέμε Σαμπάτ Ζαχόρ, είναι εκείνο το Σάββατο που ακριβώς πριν την εβραϊκή γιορτή του Πουρίμ. Ωραία. Τώρα, για όποιον θυμάται,
Η εβραϊκή γιορτή του Πουρίμ στηρίζεται πάνω στο βιβλίο της Εστήρ, στο βιβλίο της Εστέρ που είναι μέσα στη Μεγκυλάτ Εστέρ, που είναι μέσα στην βίβλο, την εβραϊκή βίβλο, αυτό που λέμε την Τανάχ. Και εκεί πέρα, μάλιστα η όλη σύγκρουση, όλη η ιστορία του βιβλίου της Εστήρ διαδραματίζεται στην Περσική Αυτοκρατορία, στην αρχαία Περσική Αυτοκρατορία, κατά πάσα πιθανότητα επί της εξουσίας του βασιλιά Αχασβερός, που κατά πάσα πιθανότητα είναι ο βασιλιάς Ξέρξης. Λοιπόν, και τότε σε εκείνη την εποχή υπήρχε ένας αξιωματούχος του βασιλιά του Ξέρξη, του Αχασβερού, ο Αμάν, ο οποίος ήταν μάλιστα απόγονος των Αμαλικητών, του λαού του Αμαλέκ, ο οποίος ήθελε το κακό του Ισραήλ, ήθελε να εξοντώσει όλο τον εβραϊκό λαό. Τα έφερε έτσι ο Θεός, και επειδή υπήρχε και ένας άλλος αξιωματούχος στο παλάτι του Αχασβερού, του Αχασβερός, που ήταν Εβραίος, πατριώτης πιστός Εβραίος, ο Μορντεχάη, ο Ιουδαίος, ο Μορντεχάη ο Εβραίος, Μορντεχάη Αγεουδί. Λοιπόν, μαζί με την βασίλισσα Εστέρ, την ανιψιά του, η οποία τα έφερε έτσι ο Θεός, που έγινε βασίλισσα μέσα στο παλάτι και παντρεύτηκε τον Αχασβερός, χωρίς να ξέρει ο Αχασβερός ότι είναι Εβραία εξ αρχής. Λοιπόν, τα έφερε έτσι ο Θεός, που τελικά ο Μορντεχάη και η Εστέρ φέρανε την πτώση του Αμάν, και όχι μόνο την πτώση του ίδιου του Αμάν και των γιών του, αλλά και την πτώση όλων των οπαδών του και όλων όσων ήθελαν να κάνουν εξόντωση εναντίον του εβραϊκού λαού. Και τελικά την ημέρα που ήταν να μας εξοντώσουν, τελικά αυτοί εξοντώθηκαν. Λοιπόν, και αυτό είναι το βιβλίο της Εστήρ πάνω κάτω, και αυτό το γιορτάζουμε ως τη λεγόμενη εβραϊκή γιορτή του Πουρίμ κάθε χρόνο. Είναι περίοδο Μαρτίου πάνω κάτω, συμπίπτει. Είναι ο μήνας Αντάρ, σύμφωνα με τον Εβραϊσμό. Λοιπόν, τώρα, γιατί τα λέω όλα αυτά? Η δεύτερη φάση του πολέμου ξεκίνησε ακριβώς εκείνο το Σάββατο πριν την εβραϊκή γιορτή του Πουρίμ, που εκείνο το Σάββατο πριν την εβραϊκή γιορτή του Πουρίμ, που είναι το λεγόμενο Σαμπάτ Ζαχόρ, το Σάββατο της Μνήμης, διαβάζουμε μια περικοπή μέσα στην Πεντάτευχο, που είναι η εντολή που μας λέει ο Θεός να θυμάστε ότι πρέπει να εξαφανίσετε τον Αμαλέκ, τους σπόρους του Αμαλέκ σε όλες τις γενιές. Ωραία. Και φυσικά δηλαδή κάνει τόσο μπαμ. Το Ιράν είναι η συνέχεια της Περσικής Αυτοκρατορίας. Η Αγιατολάχ είναι η συνέχεια του Αμάν ως ένα σημείο. Δεν είναι οι μόνοι βέβαια συνεχιστές του Αμάν, αλλά είναι και οι συνεχιστές του Αμάν. Μην τι άλλο, οι Ναζί και οι νεοναζί αυτοαποκαλούνται ότι είναι Αμαλεκίτες και ότι είναι συνεχιστές του Αμάν. Και υπάρχουν και οι Αγιατολάχ λένε ότι είναι οι Ιρανοί, οι σημερινοί, όχι όλοι ο Ιρανικός απλός λαός, αλλά οι Αγιατολάχ υποστηρίζουν ότι είναι οι αυθεντικοί Αρίοι. Και αυτό πήραν και το όνομα Ιράν, από την λέξη Άριος. Ψάξτε το, αυτό είναι, και έχουν και άμεση σχέση και είχαν άμεση σχέση και με τον Χίτλερ, πώς το λένε, οι φανατικοί Σιήτες που πιστεύανε ότι ο 12ος ημάμις τους είναι ο ίδιος ο Αδόλφος Χίτλερ. Υπάρχει πολύ, πώς το λένε, ζουμί πίσω από όλο αυτό. Λοιπόν, τώρα, κοιτάξτε να δείτε. Αυτή η φάση, η τρίτη φάση, που δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί. Πότε ξεκίνησε? Χθες το βράδυ. Τώρα, χθες το βράδυ κάποιος θα σου πει, χθες το βράδυ τι είναι, είμαστε πια περίπου στο μέσον του Ιουνίου, του 2026, όπου να είναι ξεκινάει το Μουντιάλ, Δεν κάνουμε πολλές συσχετήσεις πνευματικές. Ελάτε όμως που κοιτάξτε την εβραϊκή ημερομηνία. Στον Εβραϊσμό η καινούργια ημέρα ξεκινάει από το Σούρουπο της προηγούμενης ημέρας. Επομένως είχε πέσει πια το Σούρουπο όταν ξεκίνησε η επίθεση του Ιράν αυτή τη φορά εναντίον του Ισραήλ. Λοιπόν, ποια ημέρα είχε ξεκινήσει από χθες το Σούρουπο? Οι 23 του εβραϊκού μήνα Σιβάν. Βέβαια, οι μήνες αυτοί είναι περσικοί, αλλά τους πήρε μετά τα ονόματα των μηνών, αλλά και βαβελονική περσική, τα πήρε μετά ο Εβραϊσμός αυτούς τους μήνες, λοιπόν, και στο δικό του ημερολόγιο. Λοιπόν, 23 του εβραϊκού μήνα Σιβάν. Τώρα θα μου πείτε, γιατί μας το λες αυτό? Τώρα προσέξτε. Στο βιβλίο της Εστήρ, που σας έλεγα πιο πριν, στη Μεγκυλάτ Εστέρ, πώς έγινε η πτώση των οπαδών του Αμάν?
έγινε σταδιακά, δεν έγινε από τη μια μέρα στην άλλη. Εντάξει, πήρε περίοδο. Βέβαια, ήταν μήνας Αντάρ, 14 και 15 του εβραϊκού μήνα Αντάρ, που τελικά ήταν το τελικό χτύπημα που καταστρέψαμε εντελώς τους εχθρούς μας. Όμως, κοιτάξτε να δείτε, τώρα διαβάζω στο κεφάλαιο 8 από το βιβλίο της Εστήρ. Ναι, Παλαιά Διαθήκη, σύμφωνα με τους χριστιανούς. Λοιπόν, είναι στο κεφάλαιο 8, ο τίτλος δίνεται ως εξής. Δίνεται στους Εβραίους εξουσιοδότηση από τον βασιλιά Αχασβερός για να αμυνθούν. Μιλάμε πια στην περίοδο εκείνη που ο Αχασβερός έχει καταλάβει ποιος είναι ο Αμάν, έχει καταλάβει ότι η γυναίκα του η Εστήρ είναι Εβραία, τάσεται υπέρ της Εστήρ και εναντίον του Αμάν και λέει στους Εβραίους ότι μπορούν να αυτοαμυνθούν, να πάρουν και αυτοί να αμυνθούν. Λοιπόν, και τώρα τι γίνεται. Λέει το εξής. Ο βασιλιάς λοιπόν πρώτα απ' όλα πήγε ο Μορδεχάη και η Εστήρ να ζητήσουν από τον βασιλιά να βοηθήσει τον εβραϊκό λαό εναντίον των εχθρών τους. Έχουν ήδη εξοντώσει τον Αμάν, έχουν ήδη εξοντώσει τους γιους του, αλλά ακόμα οι οπαδοί του Αμάν σε όλη την Περσική Αυτοκρατορία θέλουν να επιτεθούν εναντίον του εβραϊκού λαού. Τι γίνεται λοιπόν? Επομένως ο βασιλιάς δίνει καινούρια εντολή. Ποια είναι η εντολή? Η πρώτη εντολή που είχε δώσει πριν καιρό ήταν την ημερομηνία που θα έρθει 13 με 14 του Αντάρ, 14 με 15 του Αντάρ, να σηκωθούν οι εχθροί του λαού του Ισραήλ, οι οπαδοί του Αμάν, να σκοτώσουν τον εβραϊκό λαό, να εμφανίσουν τον εβραϊκό λαό. Τώρα όμως δίνει καινούρια εντολή. Ποια είναι η εντολή? Και λέει την εξής. Αμέσως συγκεντρώθηκαν οι γραφείς του βασιλιά για να φέρουν την καινούρια εντολή. Ποια είναι η καινούρια εντολή? Όπου ο εβραϊκός λαός θα μπορεί να αμυνθεί εναντίον των εχθρών του. Προσέξτε. Στις 23 του τρίτου μήνα. Τρίτου μήνα σύμφωνα πάντα για εμάς υπάρχει ο πρώτος μήνας, κανονικά έπρεπε να ήταν ο μήνας Νισάν, όταν βγήκαμε από την Αίγυπτο. Επομένως, του τρίτου μήνα μας λέει, δηλαδή του μήνα Σιβάν. Το λέει μέσα ακριβώς εδώ πέρα. Και ο Μαρδοχέος, δηλαδή ο Μορντεχάη, τους υπαγόρευσε ένα διάταγμα προς τους Ιουδαίους και τους διοικητές, τους επάρχους και τους ανώτατους αξιωματικούς των επαρχιών, οι οποίοι διοικούσαν από τις Ινδίες μέχρι την Αιθιοπία σε 127 επαρχίες. Λοιπόν, και ποιες ήταν οι επιστολές αυτές? Οι επιστολές αυτές ήταν οι εξής. Οι επιστολές περιείχαν, λέει, το εξής διάταγμα. Δίνεται στους Εβραίους κάθε πόλη το δικαίωμα να συγκεντρωθούν και να υπερασπιστούν τη ζωή τους. Αν τους επιτεθούν ένοπλοι οποιασδήποτε εθνικότητας, δηλαδή οι οπαδοί του Αμάν γενικότερα, οι Ιουδαίοι σε κάθε επαρχία, άντρες, γυναίκες και παιδιά, θα μπορούν να αντιπιτεθούν και να εξοντώσουν τους επιτιθέμενους και να τους εξολοθρεύσουν ολοκληρωτικά. Το διάταγμα αυτό, λέει, θα ισχύει ταυτόχρονα σε όλες τις επαρχίες του βασιλιά Ξέρξη. Ωραία. Την ίδια ημέρα στις 13 του 12ου μήνα, δηλαδή του Αντάρ. Λοιπόν, αλλά πότε στάλθηκαν αυτό που θα λέγαμε οι γραφείς του βασιλιά, πότε οι γραφείς του βασιλιά καθίσανε για να στείλουν αυτή την καινούρια επιστολή, που ο εβραϊκός λαός θα μπορεί να αμυνθεί εναντίον των εχθρών του, που είναι πια πλησιάζουμε πια προς το τέλος της όλης της ιστορίας και της απόλυτης νίκης του εβραϊκού λαού, 23 του μήνα Σιβάν. Πότε ξεκίνησε 23 του εβραϊκού μήνα Σιβάν? Χθες ακριβώς, μετά το Σούρπο. Τώρα θα μου πείτε, οι Αγιαντολάχ το ξέρανε αυτό? Δεν νομίζω ότι το ξέρανε. Αλλά τα φαίνει έτσι ο Θεός. Τα φαίνει έτσι ο Θεός, που μας δίνεται τώρα ένα έναυσμα να αποτελειώσουμε απόλυτα τη δουλειά. Όπως τότε, έτσι και σήμερα. Τώρα, θα το κάνουμε? Δεν ξέρω. Ο Θεός μας δίνει το σημάδι, μας το δίνει απόλυτα. Αλλά ο Θεός μας λέει, εξαρτάται από εσάς τώρα τι κάνετε. Και ο εβραϊκός λαός στο Ισραήλ και η κυβέρνηση του Ισραήλ βρίσκεται στο μετέχμιο αυτό. Είτε θα κάνει πάλι μισές δουλειές και ημίμετρα, είτε θα τελειώσει τη δουλειά όπως πρέπει. Και ανάλογα με το τι θα αποφασίσουμε, σαν λαός, σαν κυβέρνηση κτλ., ανάλογα με αυτό θα φανεί πώς θα εξελιχθεί η ιστορία. Ελπίζω αυτή τη φορά να κάνουμε τη δουλειά όπως πρέπει.
Σίγουρος δεν είμαι, αλλά το ελπίζω. Είναι στο χέρι μας, με τη βοήθεια του Θεού, το θεϊκό σχέδιο τρέχει είτε έτσι είτε αλλιώς. Ο Θεός δίνει τα σημάδια του και το θέμα είναι εμείς τι κάνουμε. Για το καλό λοιπόν του Ισραήλ, για το καλό του εβραϊκού λαού, παγκοσμίως, για το καλό ολόκληρης της ανθρωπότητας, ολόκληρης της Δύσης, της Αμερικής της ίδιας, για το καλό της πλειοψηφίας του Ιρανικού λαού, πρέπει να δώσουμε αυτό το τέλος, και για το καλό της Μέσης Ανατολής πρέπει να δώσουμε αυτό το τέλος απόλυτα. Απόλυτη πτώση των Αγιατολάχ του Ιράν και απόλυτη πτώση γενικότερα του φανατικού τρομοκρατικού τζιχαντιστικού Ισλάμ. Συνεχίζουμε.